Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορείτε να ενεργοποιήσετε και να αξιοποιήσετε την υπηρεσία Online Payments. Με τα Online Payments δίνετε στους πελάτες σας τη δυνατότητα να σας πληρώνουν online με πιστωτική ή με χρεωστική κάρτα εύκολα, γρήγορα και με απόλυτη ασφάλεια, είτε για εξόφληση παραστατικών είτε μέσω συνδέσμων πληρωμής. Για να ξεκινήσουμε, από το αριστερό μενού της εφαρμογής επιλέγουμε Online Payments και στη συνέχεια πατάμε ρυθμίσεις και οδηγίες. Αν η υπηρεσία δεν είναι ακόμα ενεργή στο λογαριασμό σας, θα εμφανιστεί η σελίδα ενεργοποίησης. Πριν προχωρήσετε, σας προτείνουμε να κάνετε κλικ στο σύνδεσμο «Δείτε περισσότερες πληροφορίες» και παραδείγματα εδώ. Εκεί μπορείτε να διαβάσετε αναλυτικά για τις δυνατότητες της υπηρεσίας, τις χρεώσεις συναλλαγών, καθώς και όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες. Μόλις είστε έτοιμοι, πατάτε το κουμπί «Δημιουργία λογαριασμού και ενεργοποίηση» για να ξεκινήσει η διαδικασία. Αν σε οποιοδήποτε βήμα της ενεργοποίησης χρειαστείτε βοήθεια, μπορείτε ανά πάσα στιγμή να πατήσετε το κουμπί «Οδηγίες» πάνω δεξιά στην οθόνη σας, όπου θα βρείτε τον αναλυτικό οδηγό ενεργοποίησης της υπηρεσίας Oxygen Payments βήμα-βήμα. Μόλις ολοκληρωθεί η ενεργοποίηση, η υπηρεσία Online Payments είναι πλέον διαθέσιμη στο λογαριασμό σας. Η πρώτη βασική λειτουργία που θα δούμε είναι η πληρωμή πελάτη. Χρησιμοποιείται όταν θέλετε να στείλετε μία άμεση χρέωση σε ένα συγκεκριμένο πελάτη, για παράδειγμα για εξόφληση εργασίας. Από το αριστερό μενού επιλέγουμε πληρωμή πελάτη. Στο παράθυρο που ανοίγει συμπληρώνουμε το ποσό, για παράδειγμα 10 ευρώ, την ημερομηνία λήξης του συνδέσμου, επιλέγουμε τον πελάτη από τη λίστα μας και γράφουμε τι αφορά η χρέωση, για παράδειγμα προκαταβολή. Πατώντας περισσότερες επιλογές, μπορούμε προαιρετικά να επιλέξουμε τη γλώσσα του email, την κατηγορία, αλλά και να συμπληρώσουμε το email ή τον αριθμό κινητού του πελάτη, ώστε το σύστημα να του στείλει αυτόματα το σύνδεσμο. Μπορείτε επίσης να συμπληρώσετε και το λογότυπο της επιχείρησής σας. Μόλις ολοκληρώσετε, πατάτε το κουμπί «Δημιουργία συνδέσμου πληρωμής». Αμέσως εμφανίζεται το παράθυρο επιβεβαίωσης. Αν έχετε συμπληρώσει το email ή το κινητό του πελάτη, ο σύνδεσμος έχει ήδη σταλεί αυτόματα. Παράλληλα, μπορείτε να πατήσετε το κουμπί «Αντιγραφή» για να στείλετε το link και χειροκίνητα μέσω Viber, chat ή SMS. Μόλις ο πελάτης σας ολοκληρώσει την πληρωμή με την κάρτα του, η είσπραξη θα καταγραφεί στην εφαρμογή. Στη συνέχεια, επιλέγοντας «Νέος σύνδεσμος» από το αριστερό μενού, ανοίγει το παράθυρο «Δημιουργία σταθερών συνδέσμων». Στο πάνω μέρος θα προσέξετε ότι υπάρχουν δύο καρτέλες, το Open Link και το QR Link. Στην καρτέλα Open Link βλέπετε το γενικό σύνδεσμο πληρωμής της επιχείρησής σας. Εδώ υπάρχει έτοιμο το QR Code και το link σας. Μπορείτε να πατήσετε αντιγραφή για να το στείλετε σε πελάτες ή να το ενσωματώσετε στο site σας, αλλά και εκτύπωση QR Code σε PDF για να το τυπώσετε. Ο σύνδεσμος αυτός επιτρέπει στον πελάτη να πληρώσει online και οι πληρωμές καταγράφονται στην εφαρμογή. Η καρτέλα QR Link χρησιμοποιείται όταν θέλετε να δημιουργήσετε ένα νέο εξειδικευμένο σύνδεσμο για συγκεκριμένο σκοπό και με συγκεκριμένο ποσό. Στην περιγραφή γράφουμε τι αφορά η πληρωμή, για παράδειγμα μηνιαία συνδρομή. Και στο ποσό ορίζουμε το κλειδωμένο ποσό, για παράδειγμα 20 ευρώ. Μπορούμε να ορίσουμε και τον μέγιστο αριθμό πληρωμών, για παράδειγμα 50. Και την ημερομηνία λήξης. Στο προσαρμοσμένο σύνδεσμος μπορούμε να δώσουμε ένα δικό μας φιλικό όνομα στο URL. Παρακάτω μπορούμε να επιλέξουμε ομάδα ή μεμονωμένες επαφές για να σταλεί ο σύνδεσμος απευθείας με email. Μόλις συμπληρώσουμε τα στοιχεία, πατάμε το πράσινο κουμπί «Δημιουργία» για να δημιουργηθεί ο νέος μας σύνδεσμος.
Στη λίστα QR βλέπετε συγκεντρωμένους όλους τους συνδέσμους που έχετε δημιουργήσει, με πληροφορίες για το ποσό, τις πληρωμές που έχουν γίνει έναντι του ορίου, καθώς και την κατάστασή τους. Πατώντας τις 3 τελείες στα δεξιά κάθε εγγραφής, έχετε άμεση πρόσβαση σε όλες τις ενέργειες. Πατώντας το προβολή QR μπορείτε να εκτυπώσετε το QR code. Μπορείτε να προχωρήσετε σε μαζική αποστολή του συνδέσμου σε πελάτες μέσω email. Πατώντας το παραλήπτες μπορείτε να βλέπετε ονομαστικά ποιοι παρέλαβαν το email και ποιοι πλήρωσαν. Με την υπενθύμηση πληρωμής σας δίνετε η δυνατότητα να στείλετε ειδοποίηση σε όσους δεν έχουν πληρώσει. Υπάρχουν ακόμη και οι επιλογές επεξεργασία, η απενεργοποίηση και η διαγραφή, για πλήρη έλεγχο και μετατροπές του συνδέσμου σας. Στην ενότητα πληρωμές παρακολουθείτε συγκεντρωτικά όλα τα μεμονωμένα payment links που έχετε δημιουργήσει. Βλέπετε άμεσα τον τύπο, την επαφή, την περιγραφή, το ποσό, καθώς και τις κρατήσεις. Παράλληλα βλέπετε την κατάσταση της κάθε πληρωμής, για παράδειγμα αν εκκρεμεί ή αν έχει εξοφληθεί. Ενώ από το κουμπί πάνω δεξιά, ρυθμίσεις και πορτοφόλι, μπορείτε να διαχειριστείτε το λογαριασμό σας. Και από το νέο payment link να εκδώσετε άμεσα ένα νέο σύνδεσμο. Στην ενότητα συναλλαγές βλέπετε το πλήρες ιστορικό online συναλλαγών, με αναλυτικά στοιχεία για κάθε ίσπραξη, κωδικό, τερματικό, ημερομηνία, επαφή, ποσό, ενώ μπορείτε να κάνετε και εξαγωγή σε Excel ή CSV για το αρχείο σας. Από την επιλογή ρυθμίσεις Open Link ανοίγει το παράθυρο όπου μπορείτε να προσαρμόσετε τα πεδία που θα συμπληρώνει ο πελάτης στην σελίδα πληρωμής. Με τους διακόπτες υποχρεωτικό και εμφάνιση ορίζετε ποια πεδία θα φαίνονται, όπως όνομα, άφημη, διεύθυνση και ποια είναι υποχρεωτικά. Σημειώστε πως το email παραμένει πάντα υποχρεωτικό. Στο προσθήκη νέων πεδίων μπορείτε να δημιουργήσετε και τα δικά σας προσαρμοσμένα πεδία, συμπληρώνοντας την ονομασία και πατώντας προσθήκη. Μπορείτε να μετακινείτε εύκολα τα πεδία με το ποντίκι σας για να ορίσετε τη σειρά που επιθυμείτε. Μόλις ολοκληρώσετε τις αλλαγές σας, πατάτε το μπλε κουμπί «Αποθήκευση». Τέλος, στην επιλογή «Ρυθμίσεις και οδηγίες» έχετε μία συνολική εικόνα του λογαριασμού σας. Βλέπετε το διαθέσιμο υπόλοιπο στο πορτοφόλι σας, καθώς και τα ποσά που έχουν εκαθαριστεί και κατατεθεί στον τραπεζικό σας λογαριασμό. Μπορείτε να ελέγξετε τις ενεργές δυνατότητες, όπως εξόφληση παραστατικών και σταθερά links, καθώς και το μοναδικό αναγνωριστικό τερματικού σας, TID. Τέλος, μπορείτε να ορίσετε τηλέφωνο ή email για αυτόματες ειδοποιήσεις πληρωμών, ενώ βλέπετε αναλυτικά τις χρεώσεις ανατύπου κάρτας. Αυτό ήταν. Η διαδικασία εισπράξεων με κάρτα γίνεται πλέον πιο εύκολη, γρήγορη και αυτοματοποιημένη από ποτέ. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, η ομάδα υποστήριξης της Oxygen είναι πάντα στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.